Κάτσε. Μαμά, έλα λίγο! Έλα, φώναξε. Σοβαρά φώναξε τώρα, έλα. Φώναξε ρε μαλάκα, ήρθε. Ρε βλάκα Μιχάλη, γιατί βρίζεις? Έλα, φώναξε το που το έλεγες πριν, ρε. Φώναξε το ρε μαλάκα, αφού ήρθε η μάνα μου. Ναι. Σοβαρά ρε, μαμά, έλα λίγο! Έλα, φώναξε. Τι είμαι ρε χαζός να φωνάζω? Όχι, πες εκείνο κυρία Αμαλία. Είμαι 0. Αν βγάλω τα αρχίδια μου καν δεν φαίνομαι. Άντε ρε μαλάκα, φώναξε τη μάνα μου. Λέει τι με θέλει. Μαμά, έλα λίγο ρε. Ρε, μαμά, έλα λίγο ρε. Έλα λίγο μου καρύβανα. Έλα μαλάκα, άντε, θα τη το πεις. Να δούμε, φοβάμαι ή δεν φοβάμαι τη μάνα μου. Εγώ σου λέω δεν τη φοβάμαι. Γι' αυτό σου λέγε την άλλη φορά που κατούρισες απ' έξω άρχισε να φωνάζει. Ναι ρε μαλάκα. Αλήθεια. Δεν κάνει να φωνάζει και λέω όχι δεν κατούρισα απ' έξω. Αλλά και εμένα κάτι τέτοιο μου λέει. Κατουράγα κάτι καφάκια εκεί πέρα, κατουράγα το χαρτί υγείας εκεί πέρα, αλίκο το καζαλάκι και βάζω καλάθι. Δεν μπορώ ρε μαλάκα, και θα τη λέει. Λέει ρε μερικές φορές έριζε όταν είναι ορθιός και Τα λέει άρχισε πετάει πάντα πετάει παντού. πες τη στάση. Μία φορά που πήγαινε σε 3 διαφορετικά σημεία, λέω πώς θα μην πει γίνει με αυτό. Έλα ρε μαλάκα, φώναξε τη μάνα μου, άντε. Άμα μπαπίγε. Μαλάκα. Ωραία τραγούδια Κουσπιτσόρ. Γκράτο θα μου στείλεις τα wallhack. Γκράτο, Έλα. θα μου στείλεις τα wallhack από πριν που λέγαμε, το no recoil και αυτά. Εντάξει, τα έχω στο παλιό PC αλλά δεν έχει drivers η παπαριά. Πόρη μαλάκα, τα θέλω πολύ ρε κοινά. Σιγά. Όταν φορτώνεις aimbot, με αυτά δουλεύει. Ναι ρε. Και πάει και ίσια η σφαίρα. Το Fixer πώς νομίζετε τον έπαιζα με software και 30 fps. Θα βάλει μια... Δεν ήθελα να το καρφώνω. Και τον νίξα κιόλας. Ναι, με νίξε γιατί έπαιζες με 100 fps, OpenGL και wallhack.